Συνεργασία σε θέματα υδρογονανθράκων ανακοίνωσαν το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας και το Μεσογειακό Ινστιτούτο Τεχνολογίας Υδρογονανθράκων. Στόχος, κατάλληλα καταρτισμένα άτομα να καλύψουν τις θέσεις εργασίας που θα προκύψουν από την εκμετάλλευση του φυσικού πλούτου της Κύπρου. Συμφωνία συνεργασίας υπέγραψαν το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας και το Μεσογειακό Ινστιτούτο Τεχνολογίας Υδρογονανθράκων. Στόχος είναι κατάλληλα καταρτισμένα άτομα να καλύψουν τις θέσεις εργασίας που θα δημιουργηθούν από την εκμετάλλευση του φυσικού πλούτου της Κύπρου, καθώς επίσης και τις έρευνες στο συγκεκριμένο τομέα. Ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, Νίκος Περιστιάνης, χαρακτήρισε ευλογία τους υδρογονάνθρακες για την Κύπρο. Οι θέσεις εργασίας που πρέπει να δημιουργηθούν δεν είναι μερικές δεκάδες, αλλά μερικές χιλιάδες. Απροετοίμαστους ως κράτος και εκπαιδευτική κοινότητα μας βρήκε η ανέβρεση υδρογονανθράκων στην Κυπριακή ΑΟΣ, ανέφερε ο Γενικός Διευθυντής του Μεσογειακού Ινστιτούτου, Θεόδωρος Ευθυμίου. Ανάγκη για απόκτηση τεχνολογίας, εμπειρογνωμοσύνης, έρευνας και διάθεσης της γνώσης γύρω από τους υδρογονάνθρακες του Ινστιτούτου Τεχνολογίας Υδρογονανθράκων. Την εκδήλωση παρακολούθησαν άτομα και φορείς που έχουν άμεση σχέση με τους υδρογονάνθρακες.